Γεια σας, αποφασίσαμε να σας φτιάξουμε ένα βίντεο και να σας πούμε κάποια ανέκδοτα. Γιώργο, αρχίνα. Λοιπόν, είναι η μικρή Ανούλα στο σχολείο και της είναι διάλειμμα. Και κατεβαίνει κάτω να πάει στο κηλικείο λοιπόν, Ναι. και βλέπει ένα παππού και της κάνει... Ναι, της κάνει αυτό το πράγμα. Έλα εδώ λέει, Ναι, πίσω το πάμε θάμνο. στο θάμνο, εγώ μιλάω, ξέρεις. Συγγνώμη κιόλας. Εντάξει, να σε βοηθήσει. Ναι, βοήθηση, ναι, φτάνει. Και πάει και κάνει έλα εδώ. Και μπαίνει μέσα στους θάμνους. Και σαν χαζή η μικρή Ανούλα πάει. Μίλα εδώ τώρα. Γιατί είναι χαζή? Γιατί είναι χαζή, διότι έχει συγγένεια με τον Τωτό, νομίζω είναι σαν είναι φίλοι τέλος πάντων. Μόνο Και έχει πάρει από την τρέλα του Τωτού. Ναι. Γι' αυτό το λόγο. Την έχει χαλάσει το Τωτό τέλος πάντων. Ναι. Συνέχισε. Τέλος πάντων κάνει έλα εδώ. Και μπαίνει μέσα στο θάμνο. Ξανά πάμε. Τέλος πάντων πάει σαν χαζή η μικρή Ανούλα και λέει ο παππούς στη μικρή Ανούλα, λέει θα σου χαϊδέψω, λέει, την πλατούλα και θα σου δώσω μια καραμελίτσα. Ένα γλυφιτζούρι. Γλυφιτζούρι. Εντάξει, λέει η μικρή Ανούλα. Εδώ θα βάλω μια παρένθεση. Όχι γλυφιτζούλι, γλυφιτζούρι. Γλυφιτζούρι είπα, το πρώτο είπα γλυφιτζούρι. Για τα μολά. Και μετά λέει θα σου δώσω, λέει, θα σου χαϊδέψω, λέει, την πλατούλα και θα σου δώσω ένα γλυφιτζούρι. Εντάξει. Συνέχισε κανονικά. Θυμήθηκε κάτι το παιδί από εδώ. Ότι μα ξέρετε, τέλος πάντων. Μετά το δεύτερο διάλειμμα. Ξανά ο παππούς. Μπαίνει μέσα στο θάμνο. Μίλα κανονικά, σε παρακαλώ. Ναι, μπαίνει μέσα στο θάμνο. Και λέει θα σου χαϊδέψω, λέει, το κουτάκι. Ναι. Και θα σου δώσω ένα γλυφιτούλι. Εντάξει. Μετά γίνεται έτσι, συνέχεια τα διαλύματα. Επί 7 διαλύματα. Ναι, δαχτυλάκι, τέτοια. Τέλος πάντων. Να συνεχίσω εγώ να πω εγώ το τέλος. Ναι, γλυφιτούλι. Σχολάνε λοιπόν και τη ρωτάει μια φίλη της, λέει, ποιος ήταν αυτός, λέει, που σου έλεγε σε κάθε διάλειμμα, έλα εδώ. Λέει, άσε, λέει, μέχρι να με γαμίσει θα είχα πάθει ζάχαρη. Αυτό σε αρχιγέλα. Έλα. Σειραψία, πονάς. Συνεχίζουμε στο δεύτερο ανέκδοτο. Ωραία. Ποιο είναι το δεύτερο ανέκδοτο, το θυμάσαι, φίλε? Ναι, αυτό με τα τσιγάρα. Είναι ένας παππούς, πιο πάνω κάμερα, και πάει σε ένα ψιλικατζίδικο να πάρει τσιγάρα. Πάει λοιπόν, παίρνει τα τσιγάρα, βγαίνει έξω από το περίπτερο. Και βλέπει πάνω στα τσιγάρα και γράφει το κάπνισμα βλάπτει το σπέρμα. Ναι, πάει να βγάλει το τσιγάρο και λέει πάνω το κουτί το κάπνισμα βλάπτει το σπέρμα. Μπαίνει μέσα στον περιπτερά και του λέει, φέρε μου το άλλο με τον καρκίνο. Φέρε μου το άλλο με τον καρκίνο. Έλα, αλάνι. Πάμε το τρίτο ανέκδοτο. Είναι αυτό με τη μικρή Ανούλα και την ανάλυση ούρων. Πάει ο Τωτός στους γιατρούς και βλέπει ένα κοριτσάκι να κλαίει. Γιατί κλαις, ρώτησε ο Τωτός? Έμαθα από τον αδερφό μου για να σπάρουν αίμα σου κόβει ένα κομμάτι από το δάχτυλο. Αμέσως ο Τωτός αρχίζει τα κλάματα και τις φωνές. Καλά, εσύ γιατί κλαις ξαφνικά, ρωτάει η μικρή Ανούλα. Γιατί εγώ ήρθα για ανάλυση ούρων. Σωστός. Έχεις κι άλλο ανέκδοτο να πεις? Λοιπόν. Το άλλο που μου είπες πριν, πίσω. Με την αστυνομία. Ναι. Πάει είναι ένας αστυνόμος, έτσι σαν να λέμε αρχηγός της αστυνομίας. Και παίρνουν κάποιοι για να του κάνουν φάρσα. Και του λένε, λέει γεια σας, λέει ο αστυνόμος. Σας πήραμε, λέει, για να σε ενημερώσουμε ότι φυτέψαμε νέο χόρτο. Αλέξης, να μπράβο. Μαλιάβα, να μπράβο. Σάβας Χάφτας. Ευχαριστούμε πολύ που το είδατε, γεια σας. Λοιπόν, γεια σας.